και το πνευματί σου εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, εδών εις τα μέρη Καισαρίας της Φιλίππου, ηρώτα τους μαθητάς αυτού λέγον: τι να με λέγουσιν οι άνθρωποι είναι τον Υιόν του ανθρώπου? Οι δε είπον: η μεν Ιωάννη τον βαπτιστήν, άλλοι δε Ηλίαν, έτεροι δε Ιερεμίαν ή ένα των προφητών. Λέγει αυτής: ημείς δε τι να με λέγετε είναι? Αποκριθείς δε Σίμων Πέτρος είπεν: σύ ο Χριστός ο Υιός του Θεού του ζώντος. Και αποκριθείς ο Ιησούς είπεν αυτόν: μακάριος ή Σίμων Βαριονά, ότι σάρξ και αίμα ουκ απεκάλυψέσαι, αλλά ο πατήρ μου εν της ουρανής. Καγώ δε σοι λέγω ότι σύ Πέτρος, και επί ταύτη πέτρα οικοδομήσουμε την εκκλησία, και πύλε άδου κατεσχίσουσιν αυτής, και δώσει τα σπίς βασιλείας των ουρανών. Και εάν δύσεις επί της γης, έστε δεδεμένον της ουρανής. Και ο αν λύσεις επί της γης, έστε λεδημένον εν της ουρανής. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης σωτηρίας του φωνημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του παντός κόσμου, τα θεία των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός η Αρχιεπισκόπου ημών Σωτηρίου, του Τιμίου Πρεσβτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγιαστήνε του ειδωρτού του τη δυνάμει και ενεργία και επιτής του Αγίου σου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του έργου των χειρών ημών και του αισίως ταχύν ακτίνε αυτήν εις πέρας του Κυρίου δεηθόμεν. Περδουρίστην ημάς ο πας της οργής και δίνου και ανάγκης Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ο Θεός της η χάριτη. Αμήν. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης σε δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων εύσαντε σε εύδους και αλλήλους και πάσε τη ζωή ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσύνη στον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύματι θα σε φαλάσιμον τον Κυρίο κλείνομεν. Δίνον Κύριε το ούσου και πάψον ημών εν Ιορδάνιο της είναι καταδεξάμενος και αγιάσεις τα ύδατα, και ευλόγησε ο πάντα ημάς διδασκήσεις με αυτόν αφιένωση με τους ηλίας πρόστιμο. Και καταξίως ημάς εμπιστήνω του αγιασμού σου, δια της ύδατος τούτου μεταλήψεως του κεραντισμού. Και γενέστο ημί Κύριε εις υγείαν ψυχής και σώματος. Σίγαρα αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ τη δόξη και ευχαριστία και προσύνη σαν αναπέμπομεν, σου το ανάψου Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και σου ποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων τορούμενο, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύθεμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων τορούμενο, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύθεμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενο, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύθεμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον
Κάντε μια γραμμή. κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσον Πιλάτο, Του σταυρού σου πολυτεύμα. σώσον Κύριε των λαών σου, και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσον Πιλάτο, δια του σταυρού σου πολυτεύμα. Δόξον Κύριε των λαών σου, και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσον Πιλάτο, δια του σταυρού σου πολυτεύμα. Τοσόν δωρεών αξίους ημάς πίσω Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχους συνιάματα, τους εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Κυρίου δεηθόμεν. Μέγας η Κύριο Θεός ημών, ο άναρχος και αιώνιος, ο εκ του μειόντος των εν παραγαγόντα σύμπαντα, ο εν σοφία τη γη θεμελιός και στερεώσας τους ουρανούς εν φρονήσει, σύ παντοκράτορ, απερινόητε και απερίληπτε, ο έχων θρόνων ουρανών και υποπόδιον τη γην, ευδοκίσας κατοικήν εν ημίν, και εμπεριπατεί το λαό σου, και έδωκα στο Μωυσή πρόσταγμα και υπογραμμών, και το Βεσελεήλ ενέθηκας πνεύμα σοφίας, και ικάνωσας αυτούς προς απαρτισμόν της σκηνής του μαρτυρίου, το δε Σολομόντι έδωκας φρόνηση και σοφία πολλήν, και οκοδόμησεν οίκονε το ονόματί σου, και ηγάπησας Κύριε, και υγείασας τα σκηνώματά σου, και ηρετήσω κατοικήν εν αυτής, και εισακούειν εκεί των δεήσεων των δούλων σου ημέρας και νυκτός. Επισή τίνην και εμείς σήμερον, το θεμέλιον την υγιήν επί την ασφάλειαν αυτήν των ναών τούτων της δόξης σου εδράζομαι Κύριε, και σε οικετεύομαι και παρακαλούμεν. Στερέωσον ο Θεός την Εκκλησία, είναι εκτίσω το τίμιον αίματι του μονογενού σου Υιού. Στερέωσον τον οίκον τούτο εις αιώνα αιώνος. Τους θεμελίους αυτού αραγής και ασαλεύτους διατήρησον, και τέλειον τούτον ανάδειξον, όπως αν και αυτόν πανεφήμις οδές και απάψ δοξολογίες ανυμνούμεσαι των αληθινών Θεών ημών, ο πρέπει πας ύμνος ευχαριστία και δόξα, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεν έχουμε να βάλουμε πέτρα, έτσι θα κάνουμε ένα σταυρό εκεί, γιατί λέει να βάλουμε μία πέτρα με ένα σταυρό. Θα κάνουμε ένα σταυρό εδώ και
Να πάτε. Μια χαρά. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα Συ. Χριστός Έλληνας των Σιμών, τες πρεσβείες Παναγία Παναγόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Εδόξου Παθμένων Αποστόλων, Πέτρου και Παύλου και πάντως των Αγίων, ελέησε και σώσε εμάς αγαθός και φιλάνθρωπος, ελέημον Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλορίζικο. Είπανε θα έρθουν αύριο, δεν ξέραμε ακριβώς τι μέρα θα το κάνουν, αλλιώς θα το είχαμε κάνει. Θα έρθουν αύριο, λέει, να συνεχίσουν. Θα κοιτάξω να έρθουν, να δούμε. Θα βγαίνει το τσιμέντο και μετά σιγά σιγά θα ανέβουμε πάνω. Να είστε καλά.